Αγαπημένοι μου, εκτός από το ότι στις 4 Φεβρουαρίου το 2024 αλλάζει η περίοδος και μπαίνουμε στην περίοδο 9, όπως είδαμε στο προηγούμενο βίντεο, όσοι δεν το έχετε δει μπορείτε να το δείτε, αλλάζει και το έτος στις 4 Φεβρουαρίου και μπαίνουμε στη χρονιά του Δράκου. Κάναμε το ετήσιο βίντεο που μπορείτε να το δείτε επίσης, που μιλάμε για τη χρονιά του Δράκου. Αλλάζει όμως και ο μήνας. Όπως βάζουμε κάθε μήνα, έτσι είναι και τώρα ο Φλεβάρης, που είναι ο καινούριος μήνας, ο πρώτος μήνας της καινούργιας περίοδου και της καινούργιας χρονιάς. Πριν όμως σας αναλύσω τον μήνα και τι αλλαγές πρέπει να κάνουμε για το μήνα, θέλω λίγο να σας δείξω κάποια πράγματα που είχα ξεχάσει να σας δείξω στο προηγούμενο βίντεο, τα οποία είναι ο τρόπος ο οποίος μπορούμε να θωρακιστούμε στις δύσκολες ενέργειες του 2024. Το 2024, όσοι είδατε το βίντεο, είδατε ότι θα πάει η ασθένεια νοτιοανατολικά και θα πάει και το πιο δύσκολο άστρο, το 5, στη Δύση. Οπότε οι δύο κατευθύνσεις που θέλουν προσοχή και σας τις επαναλαμβάνω τώρα, είναι η Δύση και η νοτιοανατολική κατεύθυνση, όπου εκεί δεν τρυπάμε, δεν καρφώνουμε, δεν κάνουμε ανακαινήσεις, γιατί κυρίως αυτά τα άστρα όταν τα ενοχλείς, τότε αρχίζουν και βγάζουν την ενέργειά τους. Αν δεν τα ενοχλείς, αν δεν κάνεις δηλαδή κάποια φασαρία εκεί, δεν ξυπνάνε για να σου φέρουν αυτή την αρνητική ενέργεια. Καλό είναι βέβαια να αποφεύγουμε αυτές τις γωνιές, την νοτιοανατολική και την δυτική, γιατί εκεί θα έχει αυτές τις τα δύσκολα άστρα. Αλλά όπως σας είπα και στο ετήσιο, ειδικά για το νοτιοανατολικό, που είναι και η χρονιά του Δράκου, και η χρονιά του Δράκου, οι μοίρες του Δράκου βρίσκονται νοτιοανατολικά, θα πάει εκεί το άστρο 2, που σας είπα ότι έχει ήδη ξεκινήσει και γίνεται καλύτερο άστρο, δεν είναι τόσο αρνητικό όσο ήταν στην προηγούμενη περίοδο, γιατί τώρα πλησιάζει η δικιά του εποχή. Μετά την περίοδο 9 θα μπούμε στην περίοδο του 1 και μετά θα μπούμε στην περίοδο του 2. Οπότε είναι το αμέσως επόμενο από το μελλοντικό άστρο και αυτό το κάνει να είναι λίγο καλύτερο άστρο. Και ποια είναι τα καλά στοιχεία του 2? Τα καλά στοιχεία του 2 είναι η αποταμίευση, μπορεί να φέρνει αποταμίευση και μπορεί να φέρει και γάμο και καλές σχέσεις, γιατί το 2 δείχνει γενικά το ζευγάρωμα. Είναι το άστρο, μην ξεχνάμε ότι είναι το άστρο της νοτιοδυτικής κατεύθυνσης, που είναι το άστρο του γάμου, του έρωτα και των σχέσεων. Οπότε έρχεται στον τομέα του πλούτου φέτος και φέρνει και πράγματα αποταμιευτικά, όπως είναι το 2, γιατί το 2 είναι η μάνα η οποία έχει την τάση να αποταμιεύει. Φέρνει δηλαδή, είναι και το άστρο που βοηθάει στο να βάλεις κάτι στην άκρη και όπως σας είπα φτιάχνει έτσι και αλλιώς το νότιο ανατολικό, γιατί φεύγει από εκεί το μόνιμο άστρο, το μόνιμο 7, το που ήταν 20 χρόνια εκεί και χτυπούσε το 4 του πλούτου. Τώρα αυτά που σας τα λέω ακούγονται λίγο πολύπλοκα, αλλά εσείς αυτό που μπορείτε να κρατήσετε είναι ότι στην πλευρά την νοτιοανατολική θα έχουμε 3 πολύ καλά άστρα πλούτου. Το 2 που βοηθάει στην αποταμίευση, οπότε βάλτε έναν κουμπαρά όπως είπαμε για να μπορείτε να αποταμιεύετε. Θα μπει εκεί ένα βάτραχο που μπορεί να φέρνει χρήματα. Είναι και η χρονιά του Δράκου, που αυτό θα είναι ένα πολύ ισχυρό τομέα, οπότε δεν μπορούμε να τον αγνοήσουμε. Και κάτι άλλο που μπαίνει εκεί και δεν σας το έδειξα στο βίντεο το ετήσιο, είναι για τον Grand Duke Jupiter. Μπαίνει πάντα μία κάρτα η οποία έχει ένα μάνταλο, αυτό είναι για τον ξύλινο δράκο και το τοποθετούμε στις μοίρες του Δράκου. Φέτος έχουν μπει και τα δύο στην ίδια ευθεία, δηλαδή και ο Δούκας και το μάνταλο, έτσι ώστε να ξέρετε από ποια πλευρά το βάζετε. Από πίσω είναι κίτρινο, το κίτρινο είναι έτσι και άλλο στο χρώμα που βοηθάει πάρα πολύ στη νοτιοανατολική κατεύθυνση και τα μεταλλικά χρώματα φυσικά. Το χρώμα του είναι μοβ, το υπόλοιπο το οποίο ηρεμεί και αυτό, γιατί έχει αρκετό μπλε στοιχείο και δυναμώνει συγχρόνως και τον πλούτο. Αυτό λοιπόν τοποθετείται νοτιοανατολικά στις μοίρες του Δράκου. Οι μοίρες του Δράκου είναι ακριβώς εκεί που ξεκινάει η νοτιοανατολική κατεύθυνση, δηλαδή είναι οι πρώτες 15 μοίρες μετά την Ανατολή. Είναι δηλαδή προς Ανατολή, οι πρώτες 15 μοίρες οι νοτιοανατολικές είναι η πλευρά του Δράκου. Και εκεί για άλλον ένα λόγο δεν κάνει να σκάψουμε, να καρφώσουμε, γιατί εκεί βρίσκεται ο Δούκας. Το άλλο που ξέχασα να σας φέρω στο ετήσιο να σας δείξω είναι ότι όσοι έχετε πάρει το γνωστό πιλιάο, που είναι αυτό το δρακόσκυλο που το βάζουμε κάθε χρόνο κάπου για να ρυθμίζει την ενέργεια του Δούκα που μπαίνει κάθε χρόνο αλλού. Φέτος είναι ο Δράκος, ο Δούκας βρίσκεται νοτιοανατολικά, οπότε βάζουμε το πηγιάο νοτιοανατολικά να κοιτάζει προς βορειοδυτικά, δηλαδή να πιάσει τον άξονα του Δράκου και του Σκύλου. Το βάζουμε πάλι εκεί που μπαίνει η κάρτα, στις πρώτες 15 μοίρες της νοτιοανατολικής κατεύθυνσης προς Ανατολή. Αλλά να πιάνει νοτιοανατολικά. Εκεί μπαίνει το πηγιάο, το οποίο το πηγιάο τι χαρακτηριστικό έχει? Το πηγιάο, θα το δείτε και στην κάρτα, υπάρχει κάτω, υπάρχουν δύο πηγιάο. Το πηγιάο έχει την δυνατότητα, επειδή ο Grand Duke Jupiter στην ουσία είναι η θέση του Δία.
Ο Δίας έχει την τάση λοιπόν να κάνει επέκταση και μπορεί πολλές φορές να σε βάζει σε μπελά. Μπορεί δηλαδή να σε βάλει να επεκταθείς πάρα πολύ και μετά να βρεις τον μπελά σου, γιατί δεν ξέρεις πώς θα ξεμπλέξεις μετά από κάποιες υποχρεώσεις που θα έχεις βάλει και από τέτοια πράγματα. Οπότε φέρνει όμως και πολύ μεγάλη εύνοια στα τυχερά παιχνίδια, φέρνει εύνοια σε τύχη. Οπότε δεν μπορούμε να το σταματήσουμε τελείως το Δούκα, γι' αυτό του βάζουμε την κάρτα και το πηγιάω, έτσι ώστε να μας φέρνει τα θετικά, τα καλά, την καλοτυχία όλη αυτή που φέρνει την εύνοια αυτή, αλλά να μην φέρει και αυτό το ξεσάλωμα που μπορεί να μας εκτοπίσει και να μας πάει να χάσουμε τους στόχους μας και να κινηθούμε σε αρνητικό δρόμο ή να μας χτυπήσει κάπως αρνητικά. Το άλλο σημείο που θέλει προσοχή και δεν σας το είπα στο βίντεο το ετήσιο είναι στο νότο, ότι δεν κάνει να καθόμαστε με την πλάτη στο νότο, γιατί εκεί είναι τα πισόπλατα μαχαιρώματα, οπότε μπορείτε να αποφύγετε και την πλάτη σας να είναι στο νότο. Και σας είπα ότι φέτος είναι η πρώτη χρονιά που φτιάξαμε ένα αντικείμενο, επειδή έχουν αλλάξει πάρα πολλές ενέργειες με την περίοδο 9, και η περίοδο 9 φανταστείτε ότι συνέχεια θα πυροδοτεί τα πεντάρια, επειδή είναι έτσι και αλλιώς φωτιά και η φωτιά πάει να πυροδοτήσει πάρα πολύ το 5, το άστρο δηλαδή το αρνητικό. Στην περίοδο 9 θα είναι πάρα πολύ πυροδοτημένο το πεντάρι και εννοείται ότι πάντα όπου πηγαίνει το 5 ότι βάζετε και στη Δύση βάζετε την παγόδα 5 στοιχείων, το αλατό νερό, ό,τι χρησιμοποιείτε για να το ηρεμούμε το πεντάρι. Φέτος όμως για πρώτη φορά έχουμε φτιάξει ένα αντικείμενο το οποίο έχει πάλι τα 5 στοιχεία, αλλά έχει τα 5 στοιχεία σε θετικά σύμβολα. Και αυτό γίνεται για να σας δώσει ό,τι καλύτερο έχει το 5. Δηλαδή, αν το δείτε, είναι πάνω σε μια μεταλλική ράβδο και έχει τα 5 στοιχεία σε ευίωνα. Έχει δηλαδή το κοχύλι, το οποίο συμβολίζει το νερό και είναι για επικοινωνίες. Για να έχουμε πάρα πολύ καλές επικοινωνίες και να μην γίνονται παρεξηγήσεις και να μην υπάρχουν αυτές οι ανατροπές και τα εμπόδια. Έχει το τετράφυλλο της τύχης μετά δίπλα, που συμβολίζει το ξύλο και είναι για καλοτυχία. Έχει την καρδούλα για φωτιά που συμβολίζει την αγάπη. Έχει το τετράγωνο, τον κύβο, ο οποίος συμβολίζει την ασφάλεια γενικά και το σύμβολο της γης. Και έχει και τον κύλινδρο, ο οποίος ο κύλινδρος, ο κύκλος, συμβολίζει το μέταλλο και είναι να υπάρχουν αξίες και να γίνονται όλα με το σωστό τρόπο. Αυτό τοποθετείται φέτος στη Δύση. Οπότε σας έχω δείξει κάποια τρίξ που μπορούμε να κάνουμε ακόμα και στις δύσκολες κατευθύνσεις, ώστε να είναι πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Δηλαδή να έχουμε νοτιοανατολικά την κάρτα, το πηγιάο, τις αποταμιεύσεις που είπαμε να βάλετε τη χελώνα που σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο με τα νομίσματα, ώστε να κρατάμε τα χρήματα μέσα στο σπίτι. Στο νότο δεν θέλουμε να καθόμαστε με πισόπλατα, να μην έχουμε πισόπλατα χτυπήματα, οπότε δεν θέλουμε να καθόμαστε με την πλάτη μας στο νότο. Εκεί όσοι έχετε μπορείτε να βάλετε και τα 3 killings που είναι τα 3 προστατευτικά ζώα. Είναι ένα στρογγυλό κόκκινο με κίτρινα ζωάκια, το οποίο προστατεύει πάρα πολύ τον νότο. Και στη Δύση τοποθετούμε, εκτός από την παγόδα, τοποθετούμε και τα 5 στοιχεία αυτά. Πάμε να δούμε τώρα το μηνιαίο Feng Shui. Εννοείται ότι κάνοντας το μηνιαίο Feng Shui δεν θα πειράξετε και το ετήσιο. Δηλαδή θα υπάρχει η παγόδα σας στη Δύση, θα βάλετε την κολοκύθαγία σας νοτιοανατολικά, τη λιβελούλα που είπαμε στο κέντρο για να μην έχει ατυχήματα, το μήλο για να μην τσακωνόσαστε. Κάνετε αυτές τις ετήσιες αλλαγές και πάμε να δούμε τώρα και τις μηνιαίες. Στις 4 Φεβρουαρίου θα μπει ο μήνας της πύρινης τίγρης. Η πύρινη τίγρη είναι καταρχήν η τίγρη, μπαίνουμε πάντα, ο Φλεβάρης είναι μήνας τίγρης, αυτός ο τίγρης θα είναι πύρινος τίγρης και μπαίνει η πύρινη τίγρη στη χρονιά δράκου. Οι τίγροι με το δράκο δεν τα πάνε πάρα πολύ καλά, δεν είναι φίλοι, δεν είναι στο ίδιο τέριασμα. Υπάρχουν όμως κάποια κοινά σημεία που αν τα εκμεταλλευτείτε μπορείτε να πετύχετε και κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι ένας φίλος που μπορεί να τα φτιάξει αυτά, είναι ο Χείρος. Αυτό το άστρο κιόλας που έχει ο Χείρος είναι πολύ καλό και είναι και πολύ καλό το άλογο. Οπότε, σας προτείνω γενικά για αυτό το μήνα να κάνετε πράγματα ώρες αλόγου και ώρες Χείρου. Δηλαδή, να κάνετε κάτι σημαντικό, κάποια έναρξη, κάποιο νέο ξεκίνημα, κάποια επικοινωνία που είναι για σας πάρα πολύ σημαντική, να στείλετε κάποια μηνύματα, κάποια emails. Αυτά μπορείτε να τα κάνετε ώρα αλόγου που είναι 11 με 1 το μεσημέρι, και η ώρα Χείρου, η οποία είναι 9 με 11 το βράδυ. Αυτές τα δύο δίωρα θα είναι πάρα πολύ σημαντικά για αυτό το μήνα. Το άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι να κατανοήσουμε τι κάνει ακριβώς η πύρινη τίγρη και να δούμε πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτά τα καλά χαρακτηριστικά που έχει η πύρινη τίγρη, γιατί είναι ένα από τα ζώδια τα πολύ αγαπημένα μου. Η πύρινη τίγρη συμβολίζει, φανταστείτε, η τίγρη ανήκει στο στοιχείο του δυνατού ξύλου. Και το πύρινο είναι η φωτιά, όπως ξέρετε. Είναι young φωτιά που είναι ο ήλιος.
Και αυτό που μας δείχνει, αυτό που συμβολίζει η πύρινη τίγρη, είναι το σημείο που είναι ο ήλιος όταν είναι πιο ψηλά. Είναι δηλαδή το σημείο που είναι πιο ψηλά μέσα στην ημέρα. Και αυτό το δείχνει και με τα δέντρα τα ψηλά, τα οποία στο τέλος τους κάνουν μια κορυφή που είναι σαν βέλη που δείχνουν προς τα πάνω. Οι άνθρωποι που έχουν γεννηθεί σε μέρα, μήνα, ώρα ή χρονιά πύρινης τίγρης είναι άτομα τα οποία είναι πάρα πολύ ευχάριστα άτομα, ζεσταίνουν τους άλλους όπως ο ήλιος όταν βρίσκεται ψηλά και τους αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνουν ομάδες. Τους αρέσει δηλαδή πολύ να κάνουν συνεργασίες. Δεν είναι τόσο πολλοί άτομα τα οποία θέλουν να κάνουν κάτι μόνοι τους. Θέλουν όμως να είναι πρωτοπόροι και να βγαίνουν πάντα πρώτοι. Όπως είναι το πιο ψηλό δέντρο, που σχεδόν πάει να αγγίξει τον ήλιο, πάει να αγγίξει δηλαδή αυτή τη ζέστη. Πολλές φορές η πύρινη τίγρη, όταν δει ότι πάει σε κάτι να βγει δεύτερος ή τρίτος, εγκαταλείπει τον αγώνα, γιατί θέλει και τον ενδιαφέρει μόνο η πρωτιά. Όμως, του αρέσει να δίνει τις γνώσεις του και να βοηθάει και τους άλλους. Είναι δηλαδή πάρα πολύ δοτικό ζώδιο και είναι ζώδιο το οποίο μπαίνει και σε ομάδες. Αν δούμε και το I Ching του μήνα, το I Ching του μήνα είναι το 37, που λέγεται οικογένεια. Είναι δηλαδή ο άνθρωπος που θυσιάζεται για την οικογένεια και που προσπαθεί να μεσολαβεί, κάνει τον πυροσβέστη πολλές φορές για να φέρνει κάποιους ανθρώπους κοντά. Οπότε γενικά αυτός ο μήνας θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και είναι κάτι που μπορούμε πολύ εύκολα να το κάνουμε τώρα, να λύσουμε δηλαδή κάποιες διαφορές, να φέρουμε κάποιους ανθρώπους κοντά ή να φτιάξουμε μια πάρα πολύ δυνατή συμμαχία, μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα, να ενώσουμε δηλαδή κόσμο. Είναι πολύ ωραίο να ξεκινήσει κάποιος ένα site τώρα, να ξεκινήσει μια επιχείρηση, να κάνει ένα ξεκίνημα, το οποίο τώρα θα φέρει πολύ μεγάλη ομάδα, θα φέρει δηλαδή πολύ κόσμο κοντά του, μέσω δηλαδή αυτής της μεταλλικής τίγρης που βοηθάει πολύ σε αυτά ακριβώς τα πράγματα. Αν δούμε το I Ching, το I Ching είναι η μεσαία κόρη μαζί με την μεγάλη κόρη. Και αυτό τι είναι το 4 μαζί με το 9. Είναι ο άνεμος μαζί με τη φωτιά. Θυμόσαστε και στο προηγούμενο βίντεο που σας έλεγα ότι αυτό που πραγματικά δυναμώνει τη φωτιά είναι ο άνεμος. Οπότε γενικά τι καλύτερο από την περίοδο 9 τώρα που μπαίνουμε και μπαίνουμε με πύρινη τίγρη. Το θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ευίωνο, αλλά είναι ευίωνο για μεγάλα πράγματα. Η πύρινη τίγρη πολλές φορές το χάνει στις λεπτομέρειες, γιατί πάει να κάνει κάτι πολύ μεγάλο και δεν προσέχει τις λεπτομέρειες και μπορεί μια λεπτομέρεια, αν δεν πάει καλά, να χάσει κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Θέλει λίγο προσοχή αυτός ο μήνας στις λεπτομέρειες, έτσι ώστε να μπορέσετε να πετύχετε κάτι πολύ σημαντικό. Επίσης, το άλλο που κάνει και που λέγεται οικογένεια είναι γιατί κάποιος που έχει ένα ταλέντο μπορεί να μην είναι πολύ καλό στο marketing, ας πούμε. Έρχεται ο άνθρωπος, μπορεί αυτός ο μήνας να σου φέρει τον κατάλληλο άνθρωπο που να σε συμπληρώνει και να σου αναδείξει το ταλέντο που τελικά έχεις. Είναι δηλαδή αυτό το συμπλήρωμα που μπορεί κάποιος να είναι πάρα πολύ καλό σε κάτι, αλλά του λείπει, δεν είναι καλό στα οικονομικά ή μπορεί να μην έχει τα χρήματα και χρειάζεται κάποιον χορηγό. Αυτός ο μήνας μπορεί να το κάνει αυτό πάρα πολύ ωραία. Και πάμε να δούμε τώρα τα άστρα του μήνα. Τα άστρα του μήνα θέλω να σας πω ότι είναι στη θέση τους. Είναι δηλαδή το 5 στο κέντρο και είναι τα πράγματα στις κανονικές τους θέσεις. Εμένα μου αρέσει και αυτό πάρα πολύ, γιατί ξεκινάει η χρονιά και όλα έτσι και αλλιώς φτιάχνονται πάντα υπολογίζοντας και αυτή τη βάση. Δηλαδή πάντα υπάρχει το 5 στο κέντρο, πάντα υπάρχει το 2 νοτιοδυτικά, πάντα υπάρχουν τα άστρα και σε αυτή τη θέση. Οπότε είναι σαν να γίνεται η αλλαγή και γίνεται η αλλαγή με τα άστρα στη θέση τους, σαν να είναι πραγματικά σαν να έχει μαζέψει κάποιος την τράπουλα και τώρα την ξαναμοιράζει και μοιράζονται καινούργιες ενέργειες. Στο κέντρο, αυτά βέβαια αρχίζουν και επηρεάζονται τώρα από την περίοδο 9. Στο κέντρο, ας πούμε, που θα πάει το 5, είναι και το 9 τώρα με την περίοδο, δεν είναι πια το 8, είναι το 9, το οποίο το 9 με το 5 φέρνει αιμονές. Οπότε θέλουμε πάρα πολύ προσοχή να μην υπάρχουν αιμονές και γι' αυτό το λόγο για τις αιμονές έτσι κι αλλιώς βοηθάει το μήλο ειρήνης που έχουμε πει να τοποθετήσετε στο κέντρο. Εννοείται ότι θα βάλετε τη μηνιαία παγόδα σας, δεν θα πειράξετε τη δυτική. Βάζετε τη μηνιαία παγόδα σας που είναι απαραίτητη αυτό το μήνα, γιατί το 9 που είναι εκεί θα δυναμώσει κι άλλο το 5. Δεν βάζουμε ποτέ λατόνερο στο κέντρο, όπως σας έχω ξαναπεί. Και δεν κάνουμε και αυτό το μήνα καθόλου επισκευές στο κέντρο, δεν θέλουμε ρολόγια και τέτοια πράγματα, θέλουμε λίγο ησυχία. Χρώματα που ταιριάζουν στο μήνα είναι αν έχετε κάποιο χαλάκι, κάτι ρίχνετε, κάποιο τραπεζομάντιλο σε κάποιο τραπεζάκι εκεί. Είναι όλα τα μεταλλικά χρώματα, το χρυσό, το ασημί, το λευκό και το γκρι. Δεν θέλουμε καθόλου πύρινα στοιχεία, εκτός από το μήλο που έχει μπει για κάποιον πολύ συγκεκριμένο λόγο, γιατί μην ξεχνάτε ότι εκεί είναι το ετήσιο 3 και πρέπει και αυτό να εξορροπηθεί, γιατί μπαίνοντας τώρα το 5, το 3 πάει να το χτυπήσει. Οπότε χρειάζεται αυτό το λίγο κόκκινο
που θα έχετε με τη λιβελούλα του αμέθιστου και με το μήλο. Πάμε τώρα βορειοδυτικά, που το βορειοδυτικό θα έχει τώρα το άστρο 6 που είναι για τα ταξίδια. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό άστρο, έτσι και αλλιώς το βορειοδυτικό φτιάχνει και φτιάχνει αμέσως από αυτό το μήνα με το εξάρι που θα είναι εκεί στη θέση του. Είναι ένα σημείο που μπορείτε να κάθεστε, να κάνετε πράγματα, ευνοεί πολύ τα ταξίδια. Χρώματα που ταιριάζουν εδώ αυτό το μήνα είναι σε σεντόνια, αν έχετε κρεβατοκάμαρα στο μπάνιο, αν είναι το μπάνιο σας σε πετσέτες, μπορείτε να βάλετε αν το σαλόνι σας σε καλύματα. Ταιριάζουν πάρα πολύ τα πράσινα χρώματα και τα γήινα χρώματα, όπως είναι τα κίτρινα καφέ. Και αυτό που τοποθετούμε στη βορειοδυτική κατεύθυνση είναι κάποιον δράκο, έτσι κι αλλιώς είναι και η χρονιά του δράκου. Τώρα θα του δίνουμε μία ακόμα περισσότερη έμφαση, γιατί ο δράκος μας ευνοεί και βάζουμε βορειοδυτικά λοιπόν το δράκο. Στη Δύση τώρα, που η Δύση δεν είναι τόσο καλή, αυτός ο μήνας που θα πάει το 7 κάπως θα τα ηρεμήσει τα πράγματα, αλλά φέρνει κλοπή. Οπότε παίρνετε το μηνιαίο μπλε ρινόκερο και τον βάζετε στη Δύση, βάζετε εκεί και το μάτι που είναι ή την τουρμαλίνη αν έχετε για τις γλωσσοφαγές και ηρεμεί λίγο το 7. Χρώματα που ταιριάζουν στη Δύση είναι όλα τα μπλε και επίσης ταιριάζουν και τα κίτρινα, τα μπέζ που τα έχουμε πει έτσι κι αλλιώς και τα μεταλλικά εννοείται που είναι και για τη χρονιά. Δεν θα είναι καλή κατεύθυνση από τη χρονιά και την αποφεύγουμε όσο μπορούμε τη Δύση. Νοτιοδυτικά θα μπει το 2. Νοτιοδυτικά θα μπει το 2 γιατί είναι και το παλάτι του το 2 και εδώ θα βρει το 9 που και το 9 έρχεται και το δυναμώνει πολύ. Οπότε εδώ θα τοποθετήσετε την κολοκύθα υγείας για να απορροφάει την ασθένεια αυτό το μήνα. Καλό είναι να μην κάνετε επισκευές νοτιοδυτικά. Αποφεύγουμε όσο μπορούμε τα πολύ κόκκινα. Αν έχετε λάμπα αλάτων που σας έχω πει για το ετήσιο, την ανάψετε, την κλείνετε τώρα αυτό το μήνα νοτιοδυτικά. Επίσης δεν θέλουμε εδώ ανακαινήσεις αυτό που σας έλεγα, θέλουμε δηλαδή όσο γίνεται ησυχία, γιατί το 9 που είναι εδώ το ετήσιο θα πάει και θα φουντώσει και άλλο το 2. Όσοι έχετε το μαύρο το μικρό κουμπαρά με το γατάκι το βάζετε εδώ ή και ένα γουρουνάκι να έχετε μπορείτε να το βάλετε, ό,τι κουμπαράκι αν έχετε μπορείτε να το τοποθετήσετε νοτιοδυτικά ώστε να μην αρρωστήσετε αυτό το μήνα, να έχετε αποταμίευση αντί για ασθένεια. Πάμε τώρα στο νότο που θα μπει το 9. Και είπαμε ότι έτσι κι αλλιώς το 9 είναι το άστρο που είναι τιμή Σένεκεν της περίοδου που μπαίνει και έρχεται και βρίσκει εδώ το 7 της χρονιάς, οπότε πάει να κάψει λίγο το 7 και θα είναι πολύ έντονο. Αν δείτε μέσα στο σπίτι σας ότι υπάρχουν τσακωμοί, εντάσεις, αποφύγετε όσο μπορείτε το νότο, μήπως κάτι συμβαίνει στο νότο. Γενικά είναι καλό άστρο το 9, αλλά επειδή θα βρει το 7 μπορεί να φέρει λίγο επιθετικότητα. Εδώ αυτό που ταιριάζει είναι να μπουν τα 4 μπαμπού, αυτό το μήνα ειδικά. Το μπαμπού, το πόστερ που σας έχω πει για τη χρονιά, ταιριάζει και για το μήνα. Χρώματα που ταιριάζουν εδώ είναι όλα τα μεταλλικά χρώματα, γκρι, ασημί, χρυσό. Ταιριάζουν και τα πράσινα για το 9 έτσι και αλλιώς. Αποφύγετε να έχετε πολλά μπλε στοιχεία εδώ γιατί σβήνουν τη φωτιά και δεν το θέλουμε. Και μπορείτε, αν δεν υπάρχει ένταση στο σπίτι, να κάνετε και πολύ ευχάριστα πράγματα στο νότο. Τι γίνεται τώρα με τον νότο? Νότος θα σας έρχεται μια ιδέα και μόλις βγαίνετε από το δωμάτιο θα σας φεύγει. Οπότε καλό είναι να κάθεστε και να υλοποιείτε και όλος εκεί που σας έρχεται η ιδέα. Δηλαδή, αν σας έρθει να γράψετε κάτι, καθίστε και γράψτε το εκεί που σας ήρθε. Μην το αφήσετε για μετά, γιατί έτσι και αλλιώς οι ενέργειες τώρα θα έχουν πάρα πολύ ταχύτητα και θα φεύγει αυτή η δυνατότητα. Δηλαδή, μετά από λίγο θα βγαίνει κάποιο άλλο θέμα και θα ξεχνιέται αυτό που είναι να κάνετε. Αν σας έρχεται έμπνευση στο σπίτι, στο νότο, καθίστε στο νότο και ολοκληρώστε αυτό που θέλετε. Γράψτε, ας πούμε, το μήνυμα που θέλετε και στείλτε το και μετά βγείτε από το νότο. Γιατί θα είναι πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα. Θα φεύγει δηλαδή πολύ γρήγορα αυτό. Πάμε τώρα νότιο-ανατολικά που είναι η πλευρά του πλούτου και θα μπει εδώ το 4. Το 4 έρχεται και χτυπάει λίγο το 2, όμως είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και εδώ για κέρδη. Εδώ μπορείτε να έχετε τα καράβια σύμπνοιας, μπορείτε να βάλετε μπλε χρώματα αυτό το μήνα, το Φλεβάρι. Ο μήνας ξεκινάει στις 4 Φεβρουαρίου και θα είναι μαζί μας μέχρι και τις 5 Μαρτίου, ο μήνας δηλαδή της πύρινης τίγρης. Εδώ λοιπόν νοτιοανατολικά μπορείτε να έχετε, αν έχει η κρεβατοκάμαρα σας εδώ, μπορείτε να βάλετε σεντόνια μπλε ή μαύρα και το μαύρο συμβολίζει το νερό. Ταιριάζουν και τα κίτρινα και τα μπέζ αρκετά. Αποφύγετε όσο μπορείτε τα κόκκινα εδώ, γιατί καίνε και το 4 ενεργοποιούν και την ασθένεια. Δεν θέλουμε πύρινα χρώματα αυτό το μήνα νοτιοανατολικά. Και πάμε τώρα στην Ανατολή, η οποία έφτιαξε και φτιάχνει από τις 4 του Φλεβάρι, αλλά ποιο είναι το άστρο του μήνα? Είναι το άστρο το 3. Το 3 είναι ένα άστρο το οποίο φέρνει πάλι αλλαγές, οπότε θέλουμε σε αυτό το σημείο να βάλετε οπωσδήποτε την δρακοπεταλούδα με τον αμέθιστο, τη λιβελούλα
που σταματάει τα ατυχήματα, τη μηνιαία. Όσοι έχετε και το τζιτζίκι μπορείτε να το έχετε εδώ που σταματάει γενικά τις ασθένειες και όλα αυτά που φέρνει το 3, γιατί το 3 φέρνει ατυχήματα, φέρνει τέτοια πράγματα. Εδώ θέλουμε λίγο κόκκινο, μπορείτε να ανάψετε μια λάμπα αλάτων αν έχετε, στην Ανατολή, έτσι ώστε να ηρεμεί λίγο τα πράγματα. Με το 3 δηλαδή η λάμπα αλάτων είναι πάρα πολύ καλή σε αυτό το σημείο. Μπορείτε να αποφύγετε αλλαγές για να μην ξεκινήσουν καυγάδες και τέτοια πράγματα στην Ανατολή. Και πάμε τώρα βορειοανατολικά. Βορειοανατολικά που θα έχει το έτος το 6, θα μπει και το 8 του μήνα και θα είναι μια από τις καλύτερες κατευθύνσεις. Η βορειοανατολική κατεύθυνση μπορείτε να κάνετε ανακαίνιση, μπορείτε να αλλάζετε πράγματα εδώ. Σε σεντόνια σας ταιριάζουν πάρα πολύ τα κίτρινα, πάλι τα μπέζ, ταιριάζουν και τα πράσινα, λόγω και του ετήσιου πιο πολύ. Στο 8 πολύ δεν το θέλαμε το πράσινο, αλλά επειδή το 6 θα είναι πάρα πολύ ισχυρό τώρα αυτό το μήνα, μπορείτε να βάλετε και λίγο πράσινο. Τα καλύτερα χρώματα όμως είναι το μπλε και τα γήινα χρώματα, δηλαδή θα έλεγα πάλι καφέ, κίτρινα, αυτά τα χρώματα πηγαίνουν βόρειο-ανατολικά. Εδώ μπορείτε να βάλετε επίσης κάποια λάμπα αλάτων αν έχετε δεύτερη, ειδικά για αυτό το μήνα μπορεί να ανοίξει, μπορείτε να ανοίγετε το παράθυρο και μπορείτε να κάνετε και ανακαινήσεις βορειοανατολικά. Και τέλος πάμε στο βορρά, ο οποίος βορράς θα πάρει τον άσο. Ο άσος σε συνδυασμό με το 8 βγάζει πάλι χρήματα και κέρδη. Είναι ένα πάρα πολύ καλό σημείο να έχετε το μελωδό εξωτερικά ή όσοι έχετε πάρει το λουλούδι της ζωής με τον κρίσταλο να καθαρίζει τις ενέργειες, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι το ετήσιο 8, εδώ μπαίνει και το 1 και αυτό μπορεί να σας φέρει και ευκαιρίες από μακριά, όπως και ο μελωδός με τις 6 ράβδους, μπορεί να σας δουλέψει πάρα πολύ στο βορρά. Σε χρώματα τώρα εδώ ταιριάζουν σχεδόν τα πάντα, μόνο το πράσινο θα σας έλεγα ότι δεν πολύ πάει λόγω του οχταριού που έχει, που πάλι σας είπα ότι δεν θα είναι τόσο επιθετικό πάλι στο 8, μπορεί λόγω και του 1 να μπει και λίγο πράσινο. Γενικά ταιριάζουν όλα τα χρώματα και το μέταλλο ταιριάζει πάρα πολύ εδώ και τα μπλε χρώματα. Είναι λίγο ουδέτερος ο βορράς, οπότε θα έλεγα ότι και ο βορράς είναι μία από τις πάρα πολύ καλές κατευθύνσεις. Δηλαδή οι 3 κατευθύνσεις αυτό το μήνα του βορρά, βορειοανατολικά, βορρά και βορειοδυτικά, είναι από τις καλύτερες κατευθύνσεις του μήνα. Αυτά είχα να σας πω για το μήνα. Κάντε subscribe όσοι δεν έχετε κάνει, για να παρακολουθήσετε και άλλα βίντεο και σε λίγες μέρες θα σας ανεβάσω και πλήρη ανάλυση για τα ζώδια, τα ετήσια, για τον καθένα, τι ταιριάζει στον καθένα και τι φέρνει το 2024 βάσει κινεζικής αστρολογίας. Σας εύχομαι καλό μήνα.